Οι 12 νόμοι της δημιουργίας. Ο νόμος της θεϊκής ενότητας. Επηρεάζεις το σύμπαν και τους γύρω σου με ό,τι πεις και ό,τι πιστέψεις. Συνδεδεμένοι όλοι είμαστε, γι' αυτό πρόσεχε τις σκέψεις. Ο νόμος των δονήσεων. Όλο τον κόσμο αν το θες, μπορείς να τον κουνήσεις, με την καρδιά, με την ψυχή και με το νου. Τα πάντα είναι δονήσεις. Ο νόμος της δράσης. Πράξει καν τη σκέψη σου, δράσε κι άκου την καρδιά σου και θα δεις θα βγουν αληθινά όλα τα όνειρά σου. Ο νόμος της αντιστοιχίας και της αναλογίας. Αναλογικά τα έφτιαξε ο Θεός και τα έχει αντιστοιχήσει. Αρμονικά να είναι τάνωθεν με την υπόλοιπη τη φύση. Ο νόμος της αιτίας και του αποτελέσματος. Ό,τι θα δίνεις στη ζωή, τα αντίστοιχο θα παίρνεις. Αιτία και αποτέλεσμα θερίζεις ό,τι σπέρνεις. Ο νόμος της αποζημίωσης. Κάνε πράξη το καλό, τη θετική της σκέψη. Καλούδια σαν αποζημίωση στη ζωή σου θα σου πέψει. Ο νόμος της έλξεως. Μαγνήτες όλοι είμαστε, προσοχή τι θα ζητήσεις. Ό,τι σκεφτείς και ό,τι πεις, αυτό και θα ελκύσεις. Ο νόμος της ανέναης μετατροπής. Μετασχηματιστείς εσύ που αλλάζεις τις δονήσεις. Εκμεταλλεύσου ενέργεια και δύναμη για να δημιουργήσεις. Ο νόμος της σχετικότητας. Δοκιμασίες και προβλήματα στο διάβα σου θα συναντήσεις. Δες τα εμπόδια σαν πρόκληση τη ζωή σου να εξελίξεις. Ο νόμος της πολικότητας. Σκέψου πως πάντα υπάρχει το καλό εκεί για να ενδώσεις κι έτσι τις σκέψεις τις ανεπιθύμητες να τις μεταμορφώσεις. Ο νόμος του ρυθμού. Τα πάντα αλλάζουν με ρυθμό, μια αρμονική διαδικασία. Εξελίξου και εξήμε στη ζωή, μα να έχεις πειθαρχία. Ο νόμος της διαδικότητας. Αρσενική και θηλυκή ενέργεια έχε την ζυγιασμένη. Η λειτουργία να είναι της συνείδησης πάντοτε ολοκληρωμένη.